Άμα θέλει να σταματήσει το γουρούνι. Θα με χτυπούσε τώρα. Το δρόμο έρχεται, το είδα. Έρχεται από εκεί. Μέχρι εδώ έρχεται. Πέρασε. Ναι. Το κάνω μπροστά και δεν το καθηγίζει. Το κάνω μπροστά και δεν το καθηγίζει. Κύριε για το νερό. Άστο να μπει στο νερό. Α, ο Τιτάν έρχεται. Τι ρε, μα το σέσαι κλαρέα στα προνάρια. Όχι, έφυγε πίσω μαλάκα, φοβήθηκε. Όχι τα Τιτάν. Κάτσε ρε. Όχι τα Τιτάν. Τι άιντε, αφού το είδε, τι τον κάνει. Φοβήθηκε ρε. Φοβήθηκε, για. Πρέπει να κυνηγήσει. Κόψε και αυτός. Εκείνησε πάλι. Του βρω. Μπορεί να πέρασε από το χωράφι και εδώ. Άβγαλε τα σκυλιά. Και που τα βγάζανε αυτοί δεν κυνηγούσαν. Πάει στο χωράφι να βγει. Πάνε εκεί στο χωράφι να βγει.